θα συμβεί αν βάλετε λάδι στον αφαλό σας? Ποια είναι το ωφέλη του? Ποιος είναι ο σωστός τρόπος για να το κάνετε? Υπάρχει κάτι που πρέπει να αποφεύγετε? Δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να έχετε όλες τις πληροφορίες σχετικά με αυτή την αρχαία τεχνική. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της εναλλακτικής θεραπευτικής μεθόδου κοσμοενεργειακή θεραπευτική. Ας αρχίσουμε. Συχνά μερικοί άνθρωποι πιστεύουν ότι ο ομφαλός είναι απλώς μια ουλή που έμεινε πίσω μετά από την κοπή του ομφάλιου λόρου. Όμως τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι. Κάποιος μπορεί να ρωτήσει, με το να βάζεις λάδι στον αφαλό, πώς μπορούν να ωφεληθούν άλλα όργανα? Λοιπόν, ας πούμε ένα απλό και κατανοητό παράδειγμα για όλους μας. Αν δείτε μία ραπτική μηχανή, μόλις της βάλεις λάδι από τις οπές της, αρχίζει και λειτουργεί τέλεια σε όλα τα σημεία της, καθώς το λάδι μεταφέρεται όπου χρειάζεται. Ο αφαλός μας λοιπόν είναι ένα εκπληκτικό δώρο που μας έκανε το σώμα μας. Σύμφωνα με την επιστήμη, το πρώτο μέρος που δημιουργείται μετά τη σύλληψη είναι ο αφαλός. Μετά τη δημιουργία του, συνδέεται με τον ομφάλιο λόρο στον πλακούτα της μητέρας. Ο αφαλός μας είναι σίγουρα ένα εκπληκτικό πράγμα. Όλες οι φλέβες μας είναι συνδεδεμένες με τον αφαλό μας, καθιστώντας τον το εστιακό σημείο του σώματός μας. Ο αφαλός είναι η ίδια η ζωή. Θέλω να σας διαβεβαιώσω πως ο αφαλός είναι το μόνο σημείο στο σώμα που λειτουργεί ως μια εξαιρετική πύλη. Έχουμε 72.000 ανεπαίσθητα ενεργειακά κανάλια, τα λεγόμενα νάντις, στον αφαλό μόνο. Έτσι, αν βάλετε λάδι στον αφαλό σας, θα λάβετε τα ωφέλη της διαδικασίας αυτής από την κορυφή μέχρι τα νύχια. Στην Ινδική ιατρική της Αγιουβέρδα, ο αφαλός παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Όλοι γνωρίζουμε ότι ακόμη και ένα μικρό χτύπημα απευθείας στον αφαλό μπορεί να αποδειχτεί ως και θανατηφόρο. Ο αφαλός μας είναι όπως ακριβώς είναι η ρίζα που θρέφει όλο το φυτό. Σας έθρεψε από τον καιρό που βρισκόσασταν στη μήτρα της μητέρας σας και είναι βέβαιο πως μπορεί να συνεχίσει να σας θρέφει. Ο Ινδός Μαχαρίση Παντάτζαλη ήταν γιατρός, φιλόσοφος και γιόγκι που έζησε τον 4ο προς 3ο π.Χ. αιώνα και είναι γνωστός ως ο συγγραφέας των Σούτρας που είναι το κατεξοχήν θεωρητικό κείμενο στη γιόγκα. Ισχυρίζεται ότι ο αφαλός είναι η πόρτα για όλα τα μυστικά του σώματος. Γι' αυτό ακριβώς και στην ιατρική της Αγιουβέρδα υπάρχουν διαφορετικά λάδια που μπορείς να εναποθέσεις στον αφαλό σου για να θεραπεύσεις διαφορετικές παθήσεις και αυτό ακριβώς είναι που θα δούμε αμέσως τώρα. Οι σύγχρονες επιστήμες δεν έχουν ακόμη καταλάβει πόσο σημαντικά είναι όλα αυτά για το σύστημα του οργανισμού. Τα πιο εκτεταμένα ωφέλη αφορούν, είναι η αλήθεια, το δέρμα. Πριν τα καλλιτικά προσώπου και οι λοσιόν σώματος κατακτήσουν την αγορά, υπήρχε ένα μικρό μυστικό. Αν ρίξει κανείς μερικές σταγόνες λάδι μουστάρδας στον αφαλό, τότε θα μπορούσε να ξεχάσει για πάντα τα ξεραμένα χείλη, αλλά και την ξηρή επιδερμίδα. Ο αφαλός είναι όπως η ρίζα του φυτού, όπως είπαμε. Αν θέλεις να είναι υγιές το φυτό σου, φρόντισε απλά τη ρίζα του. Υπάρχει και ένα άλλο μικρό μυστικό στις χώρες της Ανατολής κατά της γύρανσης, που ασφαλώς αυτό το μυστικό έχει περάσει από γενιά σε γενιά και λέει ότι για να αποκτήσετε ένα λαμπερό δέρμα που έρχεται όμως από μέσα, απλά χρησιμοποιήστε sweet almond oil, το έλαιο γλυκού αμυγδάλου που είναι εξαιρετικά πλούσιο σε βιταμίνη ε και όχι μόνο. Σύμφωνα με την Αγιουβέρδα, ακόμη και μόνο 2 σταγόνες από neem oil στον αφαλό κάθε βράδυ για 3 εβδομάδες θα κάνουν τα σπυράκια, τα εξανθήματα και τον κνισμό να ηρεμήσουν για τα καλά. Το επόμενο όφελος είναι η πέψη. Το 40% του συνολικού αίματος στο σώμα βρίσκεται στην περιοχή της κοιλιάς, που σημαίνει ότι εάν υποφέρετε από αέρια ή φουσκωμένο στομάχι, αρχίστε να λαδώνετε τον αφαλό σας με σισαμέλαιο. Εάν έχετε οξύτητα και καούρες, τότε το λάδι καρύδας συνιστάται ανεπιφύλακτα. Το όργανο που διαγείρεται άμεσα όταν πατάτε τον αφαλό σας είναι το λεπτό έντερο.
Το καστορέλαιο είναι μακράν το καλύτερο λάδι που μπορεί να βοηθήσει στην απορρόφηση των θρεπτικών στοιχείων και να σας απελευθερώσει από τη δυσκολιότητα, καθώς λειτουργεί κυριολεκτικά σαν φάρμακο. Γνωρίζετε ότι το 95% της ορμόνης της ευδιαθεσίας που ονομάζεται σερωτονίνη παράγεται στην περιοχή. Είμαι σίγουρη ότι δεν θα το έχετε προσέξει πως μετά από το άκουσμα αρνητικών ειδήσεων σχεδόν αμέσως αισθάνεστε μία δυσφορία στην περιοχή της κοιλιάς. Μία πρόσφατη έρευνα αναγνωρίζει ότι ο εγκέφαλος είναι άμεσα συνδεδεμένος με το πεπτικό και τον αφαλό, γι' αυτό και χαρακτηρίζεται και ως δεύτερος εγκέφαλος. Αν λοιπόν θέλετε να ενισχύσετε τη θετική αίσθηση των συναισθημάτων σας, αρχίστε να βάζετε λάδι στον αφαλό σας από neem oil και brahmi oil. Πρόκειται να σταθεροποιήσει το εντερικό σας σύστημα, το οποίο είναι υπεύθυνο για τα προβλήματα άγχους, μεταβολικής διάθεσης και κατάθλιψης. Ας δούμε τι γίνεται τώρα με τους πόνους στο σώμα. Εάν κάποιες κοπέλες υποφέρουν από πόνους περίοδου ή γενικότερα κάποιοι από εσάς υποφέρετε από χρόνιους πόνους σε οποιοδήποτε μέρος του σώματός σας, εφαρμόζοντας λάδι μουστάρδας στον αφαλό σας, βοηθάτε εξαιρετικά να μειωθεί η μυϊκή ένταση και η φλεγμονή. Το να λαδώνει στον αφαλό βοηθά και σε άλλα προβλήματα στο κάτω μέρος του σώματος, όπως διαταραχές του ουροποιητικού, ενδομητρίωση, ακόμη και στην αύξηση της σεξουαλικής δύναμης. Μέχρι εδώ πιστεύω πως έχετε καταλάβει όλοι πολύ καλά πόσο χρήσιμο είναι να βάζεις το κατάλληλο λάδι στον αφαλό σου. Ας δούμε τώρα πότε και πώς ακριβώς χρειάζεται να το κάνουμε για να πάρουμε τα μεγαλύτερα αποτελέσματα. Το καλύτερο είναι να ακολουθήσεις αυτή την τακτική το πρωί μετά το μπάνιο σου. Απλά ρίξε μερικές σταγόνες λάδι στον αφαλό σου, χρησιμοποίησε το μεσαίο δάκτυλο και κάνε επάλυψη με απαλές κυκλικές κινήσεις. Κάνε ένα απαλό μασάζ για 1 λεπτό και αυτό ήταν όλο. Μια άλλη κατάλληλη στιγμή για να ακολουθήσεις αυτή την πρακτική είναι το βράδυ πριν τον ύπνο. Αφού ξαπλώσεις, ρίξε 2-3 σταγόνες από λάδι που έχεις επιλέξει και κάνε ακριβώς το ίδιο όπως και το πρωί. Σε αυτό το σημείο θέλω να κάνω μία επισήμανση. Σίγουρα θα έχεις παρατηρήσει αρκετές φορές πως μέσα στον αφαλό σου μπορεί να έχει μαζευτεί ένα πολύ μικρό κουβαράκι από βαμβάκι. Πώς έγινε αυτό? Απλούστατα. Έχει απορροφηθεί από τα ρούχα σου. Έχεις παρατηρήσει άλλο μέρος του σώματός σου να έχει απορροφήσει ή είναι στον υφασμάτων από τα ρούχα που φοράς? Όχι. Ακριβώς λοιπόν, αυτή η μεγάλη απορροφητικότητα του αφαλού είναι που μας δίνει τη δυνατότητα, χρησιμοποιώντας τα κατάλληλα λάδια, να φροντίσουμε τον οργανισμό μας και ακόμη να θεραπεύσουμε και πολλές παθήσεις του σώματος. Εάν αντιμετωπίζετε προβλήματα ξηρότητας στα μάτια και αδύναμη όραση, χρησιμοποιήστε Sweet Almond Oil, το οποίο έχει πολύ υψηλό το συστατικό της ρετινόλης, της βιταμίνης Ε και της K. Όλα τα θρεπτικά συστατικά λιένουν και ενισχύουν τα μάτια. Σε περίπτωση που έχετε αδυναμία σπέρματος, χρησιμοποιήστε ένα ειδικό λάδι με την ονομασία Desi Cow Ghee, το οποίο έχει αποδειχθεί επιστημονικά ότι μάχεται τα Reactive Oxygen Species, δηλαδή τα αντιδραστικά είδη οξυγόνου, γνωστά και ως ROS, που δημιουργούν βλάβες στο σπέρμα. Σε περίπτωση τώρα που θέλετε να μεγαλώσουν γρήγορα τα μαλλιά σας ή να δυναμώσουν όταν υπάρχει απώλεια, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε ξανά καστορέλαιο και πραγματικά με λίγη υπομονή θα δείτε μεγάλες αλλαγές. Εάν θέλετε να ενεργοποιήσετε τη σεξουαλική σας δύναμη, το οργανικό λάδι από σουσάμι, το οποίο έχει υψηλή περιεκτικότητα σε ψευδάργυρο, είναι σίγουρο για σας η κατάλληλη επιλογή. Για προβλήματα όπως τα ιγμόρια, το άσθμα και η παχυσαρκία, το ζεστό λάδι μουστάρδας θα είναι ό,τι πιο ωφέλιμο για την περίπτωσή σας. Βεβαιωθείτε μόνο ότι τα λάδια που χρησιμοποιείτε στον αφαλό σας είναι καθαρά, οργανικά και δεν περιέχουν τεχνητά αρώματα. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορούν όλοι να χρησιμοποιήσουν την τεχνική με το λάδι στον αφαλό. Πριν ξεκινήσετε, βεβαιωθείτε ότι δεν έχετε κύλι, ότι δεν πάσχετε από σοβαρό έλκος στο στομάχι και ότι δεν είστε έγκυος. Για όλους τους υπόλοιπους, το να χρησιμοποιούν λάδια στον αφαλό τους δεν είναι μόνο ασφαλές, αλλά και εξόχως χρήσιμο. Πριν ολοκληρώσουμε το βίντεο, λίγα ακόμη tips για τις χρήσεις των λαδιών στον αφαλό.
Μέχρι πρότινος γνωρίζαμε ότι για να ρίξουμε τη θερμοκρασία των μωρών βάζαμε βαμβάκι με αλκοόλ στον αφαλό. Τώρα ξέρουμε ότι με το λάδι ελιάς είναι καλύτερα. Και με ένα σπάρο πολλά τριγώνια. Μετρήστε. Η εφαρμογή λαδιού στον αφαλό θεραπεύει τα ξηρά μάτια, την κακή όραση, το πάγκρεας, τις σχισμένες φτέρνες και τα σχισμένα χείλη. Αποσυμφορίζει το σηκώτη. Βοηθά το γεννητικό αναπαραγωγικό σύστημα. Διατηρεί το πρόσωπο λαμπερό, τα μαλλιά πιο υγιή. Απαλύνει τον πόνο στα γόνατα. Κατευνάζει τα ρίγη. Αφαιρεί το λίθαργο, τους πόνους της αρθρώσης και το ξηρό δέρμα. Κατευνάζει τα σπυράκια και την ακμή. Κινεί τα έντερά σας για να απαλλαγείτε από τα επιβλαβή βακτήρια, αλλά διατηρεί τα ευεργετικά. Αν συμπεριλάβετε στα έλαια που είπαμε πιο πριν, το έλαιο θυμαριού είναι αντισπασμωδικό. Βοηθά στη χαλάρωση των αρτηριών και των φλεβών, μειώνοντας έτσι την αρτηριακή πίεση και το στρες της καρδιάς. Μπορεί επίσης να βοηθήσει στην ενδυνάμωση και τόνωση και των καρδιακών μειών. Χρησιμοποιήστε το ίδιο λάδι για τη διούρηση. Θα απομακρύνει από τον οργανισμό σας την περίσσια νερού, αλάτι και τοξίνες και θα βοηθήσει στην απομάκρυνση της βλένας από τους αεραγωγούς. Επίσης, θα αντιμετωπίσει τη βροχίτιδα, τον κοκκίτη και τη φλεγμονή του ανώτερου αναπνευστικού. Θυμηθείτε όμως ότι το έλαιο θυμαριού είναι μια ισχυρή ένωση και δεν πρέπει να το χρησιμοποιείτε απευθείας στο δέρμα σας, καθώς μπορεί να προκαλέσει αρεθισμούς. Πρέπει πρώτα να αραιωθεί σε λάδι υποστήριξης, όπως ελαιόλαδο, λάδι καρύδας ή αμυγδαλέλαιο. Εντάξει, τώρα νομίζω τα είπα όλα. Εσείς που μας παρακολουθήσατε, περιμένατε ποτέ ότι εφαρμόζοντας απλά λίγο από το κατάλληλο λάδι στον αφαλό θα μπορούσατε να έχετε τόσα πολλά ωφέλη στην υγεία σας? Γράψτε μας στα σχόλια. Μήπως γνωρίζετε κάποιο λάδι επιπλέον που δεν το αναφέραμε στο βίντεο και θα θέλατε να το μοιραστείτε μαζί μας? Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά. Εγγραφή στο κανάλι για όσους δεν το έχετε κάνει ακόμη, like, οπωσδήποτε να χτυπήσετε το καμπανάκι, να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας, αλλά και οπωσδήποτε να χαμογελάτε όσο περισσότερο μπορείτε, γιατί ίσως είναι το καλύτερο γιατρικό.